Σάντρα, τι έκπληξη είναι αυτή? Λοιπόν, αυτοί που πηγαίνουν το λαθρέο ουράνιο και θάβουν οποιονδήποτε πάει να του σταματήσει, είναι σίγουρα κάποιοι πολύ μεγάλοι. Στέκονται πολύ ψηλά, παριστάνουν τον καλό κόσμο τα ζώα και ζουν 1000 πατώματα πάνω από μένα και σένα, Βαρβέρη. Μου ρίχνουν μια κουτσουλιά μέσα στον υπηρεσιακό φάκελο, όπως και στο δικό σου άλλωστε. Και αύριο μεθαύριο που θα γίνουν οι προαγωγές στο σώμα θα πεταχτεί κάποιος κόπανος στο Συμβούλιο και θα πει για μια στιγμή. Ιησούς Χριστός, Νίκα. Καλέ κορίτσια, εδώ μέσα υπάρχει μια κουτσουλιά που έχει λερώσει τις έφημες μνήες και τα παράσημα και δεν φαίνονται διόλου. Στην πετούγια του σπιτιού της άντρας, της κοπέλας που έσφαξες. Πού έσφαξες, ρε! Αλήτερα! Πού έσφαξες! Γιατί σφάξανε εκείνη την αδερφή το Βλαντή? Δεν ξέρω! Δεν μπορώ να σου πω! Πάρε τα βίσκο! Ακού να σου πω, βούρβαχη! Μίλα, βούρβαχη, σου είπα, μ' ακούς? Δεν καταλαβαίνεις, δεν μπορώ να ρισκάρω τη ζωή του να... Σκάσε! Σκάσου και μη μου ξαναπείς κουβέντα για τη μικρή, εντάξει! Βούλωστο! Πόσο εκεί? Όταν σου έλεγα 1000 φορές πως αυτά τα καθάρματα που καλύπτεις με τη σιωπή σου είχανε θάψει όλους εκείνους τους κακομοίριδες τους ναύτες μου, συγκινήθηκες τώρα, ηλίθιε?